Ο αρχικός μου σκοπός για σήμερα ήταν να ετοιμάσω ένα βίντεο τύπου hypothetical history, όπως έχω ξαναετοιμάσει στο παρελθόν. Αυτή τη φορά μάλιστα σκεφτόμουν να κάνω ένα βίντεο αναφορικά με τη μάχη της Βιέννης, που είναι μία από τις κομβικές μάχες στην ευρωπαϊκή ιστορία. Αλλά εδώ και ένα μεγάλο χρονικό διάστημα έχω παρατηρήσει ότι διάφοροι επιτίδιοι, για να μην χρησιμοποιήσω πιο χυδαία λέξη που αρχικά σκεφτόμουν να χρησιμοποιήσω, χρησιμοποιούν μισές αλήθειες, τις ζεστραβλώνουν πολλές φορές μέχρι εσχάτης και τις αναπαράγουν πολλές φορές αναμοχλεύοντας πάθη του παρελθόντος για πολιτικό, για κοινωνικό όφελος, θέλετε. Εν πάση περιπτώσει, είναι κάτι το οποίο γίνεται, είναι ένα αληθινό φαινόμενο. Όποιος έχει υπάρξει αρκετά ατυχής και από ένα σημείο και μετά ενδεχομένως μαζοχιστής, έχει τύχει να δει βίντεο του Γέροντα Δοσιθέου. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, δεν κάνω αυτό το βίντεο με σκοπό να επιτεθώ στο άτομο του Γέροντα Δοσιθέου. Αντιθέτως, σε έναν μεγάλο βαθμό μπορώ να πω κιόλας ότι τον λυπάμαι και τον εκτήρω πραγματικά. Όχι από άποψη έπαρσης ή από κάτι τέτοιο. Είναι ένας άνθρωπος, ο οποίος, καλός ή κακός, όπως όλοι μας, έτσι, είναι το αποτέλεσμα και το προϊόν μιας άλλης εποχής. Με τα καλά και τα κακά που συνεπάγονται πολλές φορές. Τώρα, από την άλλη όμως, οφείλω να πω, σαν άνθρωπος που θέλει να έχει συνείδησή του καθαρή, ντρέπομαι για λογαριασμό των ανθρώπων που βρίσκονται από πίσω του και δημιουργούν μια καριέρα πίσω από έναν άνθρωπο ο οποίος, να τον θέσω στην καλύτερη των περιπτώσεων, θεολογικά αμόρφωτο, για να μην χρησιμοποιήσω χειρότερη ορολογία, και ενδεχομένως να ικανοποιούν κάποιες βλέψεις για φήμη, κάποιες πνευματικές, ας πούμε, ανησυχίες τους, σε βάρος αυτού του ανθρώπου. Αλλά θα το πω 10 φορές παραπάνω, αν αυτοί οι άνθρωποι κιόλας κερδοσκοπούν σε βάρος αυτού του ημιαμόρφωτου ανθρώπου. Τώρα κάποιος θα με ρωτήσει με τι αφορμή λέω όλα αυτά που λέω. Ας υποθέσουμε ότι, όχι υποχρεωτικά ο Γέροντας Δοσίθεος, αλλά όλοι οι ομοειδεάτες του γυρνούσανε στο 325, στην εποχή της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Θα είχαν αφοριστεί με πρόφαση το ότι είναι δονατιστές. Τώρα, αν κάποιος ερωτηθεί για ποιο λόγο δεν έχουμε μάθει τι ήταν οι δονατιστές, θα ακουστώ λίγο τη συνωμοσιολόγος, αλλά δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Πιστεύω ότι αυτό εδώ πέρα δεν το έχουμε μάθει στα σχολεία, τεχνιέντος. Ήταν μία αίρεση της πρώιμης Εκκλησίας, όπου, επειδή υπήρχαν διάφοροι ιερείς, οι οποίοι φοβόντουσαν για τη ζωή τους λόγω των διωγμών της Ρώμης, κρύβανε τη θρησκεία τους. Και λέγανε, εσείς δεν είστε αληθινοί χριστιανοί. Οι δονατιστές έλεγαν στους λοιπούς χριστιανούς, εσείς δεν είστε αληθινοί χριστιανοί. Οπότε, όλα στα μυστήρια είναι άκυρα. Η πίστη σας δεν είναι σωστή. Δεν δόκεται ορθά, οπότε η βάπτιση, η Θεία Ευχαριστία, η εξομολόγηση, ό,τι μυστήριο έχετε παρέχει στους πιστούς, στο πίμνιο, είναι άκυρο. Πιστεύω ότι αυτό εδώ πέρα δεν μας το διδάσκουν, επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί παραλληλισμοί, όχι με όλες τις Ορθόδοξες Εκκλησίες, για να είμαι δίκαιος, αλλά με αρκετές. Να το πάμε λίγο παραπέρα. Ας πούμε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι
πάνε ακόμα πιο πέρα χρονικά, στη Β' Οικουμενική Σύνοδο της Κωνσταντινούπολης το 381, θα είχαν κάνει μόνοι του σχίσμα. Μόνο και μόνο επειδή είναι η πρώτη φορά που σε Οικουμενική Σύνοδο αναφέρεται το πρωτείο του Επισκόπου Ρώμης. Τώρα, για να μην μακρηγορώ πάρα πολύ, θα πω περιληπτικά και το εξής. Ας πούμε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που επικαλούνται συνέχεια τους πατέρες της Εκκλησίας γνώριζαν από κοντά τον Άγιο Αυγουστίνο, τον Άγιο Αθανάσιο, τον Άγιο Πολύκαρπο, τον Άγιο Ειρηναίο και άκουγαν τη θεολογία τους live και τους άκουγαν να διδάσκουν το Φιλιόκδε και το πρωτείο της Ρώμης. Εκεί πέρα θα έμπαιναν για φόνο. Κάτι άλλο θλιβερό από ιστορικής άποψης, το οποίο ισχύει από μεριάς των διαφόρων ορθόδοξων, χριστιανικών, πατριωτικών δημιουργών περιεχομένου, είναι η παραπληροφόρηση και οι μισές αλήθειες που αναπαράγονται με σκοπιμότητα αναφορικά με την τέταρτη σταυροφορία, που έπρεπε να πάω εκτός του ελληνικού εκπαιδευτικού συστήματος για να ξεστραβωθώ, επειδή δεν μας διδάσκουν την ιστορία μας, επειδή έπρεπε πρώτα απ' όλα να μάθω ότι την τέταρτη σταυροφορία δεν την φέρανε οι Λατίνοι από μόνοι τους έτσι, σαν κεραυνό σε νεθρία. Ότι οι ίδιοι άγγελοι, η δυναστεία των αγγέλων μάλλον, επειδή ήτανε ένα μάτσο ανίκανοι, δυναστικά μιλώντας, αυτοκράτορες, οι οποίοι δολοπλοκούσαν ο ένας εναντίον του άλλου, κατέληξαν να ζητάει ο Ισαάκ άγγελος βοήθεια από τους σταυροφόρους με σκοπό να καταλάβει το θρόνο. Το καταφέρνουν αυτό εδώ πέρα οι σταυροφόροι, τους στέλνουν τον λογαριασμό, δεν πληρώνονται ποτέ και τα κάνουν όλα λίμπα. Με αποτέλεσμα η καταστροφή της Κωνσταντινούπολης το 1204, τον αφορισμό των σταυροφόρων από τον Πάπα κλπ. Αυτό όμως είναι ένα σύμπτωμα ενός ευρύτερου προβλήματος που αντιμετωπίζουμε σαν λαός. Και δεν βρίσκεται προφανώς σε καμία των περιπτώσεων μόνο σε ένα πρόσωπο ή μόνο σε έναν ιδεολογικό χώρο. Το πιο απλό παράδειγμα, με αφορμή την πρόσφατη μεταναστευτική κρίση, για να μην χρησιμοποιήσω πάλι χειρότερους όρους που σκόπευα αρχικά να χρησιμοποιήσω στη Θέουτα, με πόνο καρδιάς παρατήρησα ότι ούκο λίγοι εδώ πέρα στο δυτικό κόσμο και όχι μόνο δικαιολόγησαν την εισβολή που έγινε με πρόφαση ότι η Θέουτα δικαιωματικά ανήκει στο Μαρόκο. Τι λέει ρε φίλε. Προφανώς όποιος το έχει πρωτοσκεφτεί αυτό το επιχείρημα αγνοεί ότι η Θέουτα πριν καν να εμφανιστούν οι Άραβες ή το Ισλάμ στην περιοχή ήταν κτήση του βυσιγοτθικού βασιλείου της Ισπανίας μέχρι το 710 που ήρθαν οι Άραβες μέσω του χαλιφάτου των Ομαγιάδων. Τώρα, τι θέλει να μας πει όλο αυτό? Ότι οι κατακτήσεις, οι βαρβαρότητες και οι φρικαλαιότητες είναι ιστορικά αποδεκτές, αρκεί να μην γίνονται από λευκούς χριστιανούς. Το πολύ μεγάλο κακό με αυτή την κατηγορία ανθρώπων είναι ότι στα πλαίσια της παθολογικής πλέον αλλοφιλίας που τους διακατέχει, είναι διατεθειμένοι να υπονομεύσουν τα συμφέροντα του πολιτισμού τους και κατά συνέπεια του κοινωνικού συνόλου στο οποίο ανήκουν. Όπου
λόγω της ημιμάθειάς τους, προκειμένου να καλύψουν τα διάφορα μεσιανικά τους κόμπλεξ απέναντι στους ανήμπορους και κατατρεγμένους ανθρώπους διαφόρων κατηγοριών εκτός της δικιάς τους ομάδας, είναι διατεθειμένοι να θέσουν σε κίνδυνο την ευρύτερη κοινωνική συνοχή. Τώρα κάποιοι θα ερωτηθείτε, προς τι αυτός ο λίβελος σε μορφή βίντεο? Εύλογη απορία. Ευκαιρία μου τότε να συστηθώ λίγο πιο σωστά. Μέσω των σπουδών μου, εγώ είμαι οικονομολόγος, τελείωσα οικονομικά και διοίκηση επιχειρήσεων. Παρ' όλα αυτά, στάθηκα διπλά τυχερό στη ζωή μου, στο κομμάτι της μόρφωσής μου. Για καλή μου τύχη, προέρχομαι από μια οικογένεια η οποία μπόρεσε να μου δώσει μια εξαιρετική μόρφωση, για την οποία είμαι απίστευτα ευγνώμων. Με έναν πατέρα, ο οποίος μπόρεσε να μου μεταλαμπαδεύσει μια αγάπη για τη γνώση. Και ειδικά για την ιστορική και πολιτική γνώση. Και μια απίστευτη αγάπη για το διάβασμα, κατά συνέπεια. Στη συνέχεια, στο Λύκειο, ήμουνα αρκετά τυχερός να έχω μια εξαιρετική ιστορικό. Την Αθηνά Γιαννούλη. Τώρα φαντάζομαι, επειδή ήταν και μεγάλη σε ηλικία όταν ήμουν εγώ στο Λύκειο, λογικά θα πέθανε η γυναίκα, αλλά ήταν ένα κτήνος μορφώσεως, ήταν μια εξαιρετική ψυχολόγος, μάλλον καθηγήτρια ψυχολογίας ταυτόχρονα, εξαιρετική ιστορικός και πάνω απ' όλα πολύ καλός άνθρωπος. Ήταν από αυτήν την πολύ καλή πάστα ανθρώπων. Παρεξηγήσιμη φυσιογνωμία, παρά αυτά πολύ καλός άνθρωπος. Τώρα αυτά με τι σκοπό τα λέω? Δεν τα λέω με σκοπό ούτε να πλέξω κάποιο εγκόμιο είτε στον πατέρα μου, είτε σε μια πάρα πολύ καθηγήτρια που ευτύχησα να έχω και να με διδάξει, αλλά για να αναδείξω το πιο σημαντικό μάθημα το οποίο μου έδωσαν. Η ιστορία και η αλήθεια δεν βρίσκονται μέσα στα βίντεο των 2 και των 3 λεπτών, τα οποία είτε θα έχουν γραφικά φανταχτερά αισθητικής αρχές δεκαετίας του 80, λες και θα βγούνε τώρα σε λίγο η Aerosmith ή η Motley Crue, ή με δραματικές μουσικές και μηνύματα αφύπνισης του έθνους. Αντιθέτως, η αλήθεια βρίσκεται στις πολύ βαρετές, ασπρόμαυρες από το μελάνι σελίδες και στο διάβασμα. Όλα αυτά που είπα σήμερα τα λέω με βάση τα 2 εξής πολύ σημαντικά δεδομένα. Δεδομένο νούμερο 1. Του χρόνου το 2027 θα έχουμε για άλλη μια φορά εθνικές εκλογές. Τη μεγάλη γιορτή της δημοκρατίας, όπως τη λένε συνήθως τα κανάλια τέτοια εποχή. Αν και αποδέχομαι το status quo που επικρατεί, με πόνο καρδιάς, σε κάθε έναν από εμάς αντιστοιχεί και μία ψήφος, ανεξαρτήτου του κοινωνικού ρίσκου που παίρνει ο καθένας μας καθημερινά. Ανεξαρτήτως του αν ψηφίζουμε με γνώση λόγου, το αν καταλαβαίνουμε τι ψηφίζουμε και αν ψηφίζουμε βάσει ψυχρής λογικής ή συναισθηματισμού. Πολύ σημαντικό αυτό, γιατί δεν είναι λίγοι οι συμπατριώτες μας οι οποίοι θα ψηφίσουν με βάση ηλίθια κριτήρια του στυλ «Εμένα ο πατέρας μου ψήφιζε μια ζωή ιερέ, οπότε εγώ θα ψηφίσω Νέα Δημοκρατία». Και αντίστοιχα, η γιαγιά μου ψήφιζε ΕΔΑ, οπότε εγώ, αν δεν ψηφίσω ΚΚΕ, προδίδω τη μνήμη της γιαγιάς μου. Ηλίθια πράγματα. Βλέπω
ανθρώπους μας να αναλώνονται με το τι εστί νέα ταυτότητα, τι εστί προσωπικός αριθμός. Και αντί για να σκεφτούνε τι είναι τα τσιπάκια RFID, τι είναι αυτή η τεχνολογία, δεν κάθονται καν να βρούνε το ένα σωστό επιχείρημα κατά όλων αυτών, το οποίο θα τους το δώσω εγώ, επειδή είναι ανίκανοι να το σκεφτούν οι ίδιοι. Το κράτος μας είναι απίστευτα αναξιόπιστο. Όποιος και να είναι στο τιμόνι, είτε είναι νεοδημοκράτης, είτε είναι Πασόκ, είτε. Το να υπάρχει μια βάση δεδομένων στην οποία βρίσκονται όλα τα προσωπικά δεδομένα 100% μαζεμένα, θα πω ότι ναι, είναι ένα ζήτημα εθνικής ασφαλείας. Τώρα, τα περί χαράγματος 666, τα περί φακέλωσης του πληθυσμού, είναι παραμύθια για ανθρώπους όπου για μένα κιόλας τελείωσε η απόπειρα να είμαι ευγενικός. Για ανθρώπους που το οικογενειακό του δέντρο είναι μια ευθεία γραμμή. Επειδή προφανώς θέλω να καταλήξω κάπου, δεν θέλω όποιος θα τύχει να δει αυτό το βίντεο να το πάρει και να πάρει τα λεγόμενά μου σαν Ευαγγέλιο. Αντιθέτως, ελπίδα μου είναι να δημιούργησα κάποιους προβληματισμούς. Ελπίδα μου είναι αυτός που θα δει το βίντεο μου είτε συμφωνεί είτε διαφωνεί με τα λεγόμενά μου, να πάει να ψάξει όλα αυτά που ανέφερα, να ψάξει τι λέει κάποιος που διαφωνεί μαζί μου, γιατί τα λέει αυτά. Και ας διαφωνήσει μαζί μου, αλλά τουλάχιστον να διαφωνήσει με γνώση λόγου και χωρίς επιθέσεις στο άτομο, που είναι η πλέον τρανταχτή απόδειξη ότι κάποιος δεν έχει ιδέα για ποιο πράγμα μιλάει. Και θέλω να κλείσω γυρνώντας τον τίτλο του βίντεο. Και το λέω σαν ένας άνθρωπος ο οποίος έμαθε από μικρός ότι η αλήθεια βρίσκεται πίσω από το διάβασμα και πίσω από τις βαρετές σπρώμαυρες από το μελάνι σελίδες. Και έχεις χαθεί οι μη μαθείς παράφρονες, παραδόξως, λόγω αριθμητικής ισχύως και τίποτα παραπάνω, να καταφέρουν να βγαίνουν από πάνω. Θα επαναληφθώ. Η αμάθεια βλάπτει σοβαρά. Η ημιμάθεια σκοτώνει. Αναλωνόμαστε με τα πιο ηλίθια πράγματα. Αναλωνόμαστε με το αν θα έχει ταυτότητά μας τσιπάκι RFID και αν είναι τεχνολογία του διαβόλου. Αναλωνόμαστε με το αν έχει κάποιο σατανικό χάραγμα μέσα, το barcode, αν είναι ποτέ δυνατόν, για όποιον γνωρίζει τι είναι ο γραμμικός κώδικας. Και με πιο απλά πράγματα, πιο επιούσια, πιο αληθινά χειροπιαστά, τα αφήνουμε να φύγουν. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ για ποιο λόγο οι κληρικοί σε αυτή τη χώρα δικαιολογούν μισθούς 5.000 ευρώ? Έχετε αναρωτηθεί ποτέ για ποιο λόγο, ενώ έχουμε φορολογία Σκανδιναβίας, έχουμε παροχές υποσαχάριας Αφρικής? Και δεν το λέω με σκοπό να υποτιμήσω ούτε
τους ανθρώπους από το Μάλι, ούτε τους ανθρώπους από την Ουγκάντα, δεν τους ξέρω. Από την άλλη, βλέπω όμως τη χώρα μου, τη χώρα στην οποία μεγάλωσα, τη χώρα στην οποία θέλω να μεγαλώσω την οικογένειά μου, να καταραίει και κανείς να μην νοιάζεται για τα ουσιαστικά και να ασχολούνται με τα πιο ηλίθια πράγματα. Ένας να ήξερε τα μισά από αυτά τα οποία γίνονται και ένας να είχε τους προβληματισμούς για κάποια έστω από αυτά τα οποία είχα αναφέρει, θα είχαν ανοίξει ρουθούνια. Μιας και είναι κυρίως ιστορικού περιεχομένου το κανάλι που έχω κάνει, σε τέτοια παρόμοια περιστατικά, στη Γαλλία ας πούμε, άνοιξαν ρουθούνια με τους άπλιστους κληρικούς, με την άρχουσα τάξη η οποία είχε το πόπολο γραμμένο στα παλαιότερα των υποδημάτων του, για να μην μιλήσω πιο ακραία. Έτσι ξεκίνησε η Γαλλική Επανάσταση. Να πω ένα ακόμα πιο ακραίο παράδειγμα. Στην Ολλανδία, πριν να έχουν μοναρχία, είχαν αβασίλευτη δημοκρατία. Όπου, προσπαθώ να θυμηθώ, Johan de Witt λεγόταν ο τότε Stadtholder, ο αντίστοιχος πρωθυπουργός. Επειδή ήταν ανίκανοι να αποτρέψουν ξένη επίθεση, οι Ολλανδοί τον ίδιο, τον de Witt και τον αδερφό του, τους λιντσάρανε και τους κανιβαλίσαν κυριολεκτικά. Αν και φανατικά αντικομμουνιστής, η Ρωσική Επανάσταση έκανε κάτι παρόμοιο. Ο Νικόλαος ο δεύτερος της Ρωσίας ήταν ένας ανίκανος μονάρχης. Παρόλα αυτά, οι Ρώσοι κατάφεραν να τον βγάλουν από την εξουσία. Τώρα, για την κατάληξη που είχανε στο σπίτι Υπάτιευ, που είναι κάτι πραγματικά αποτρόπαιο και το οποίο κατ' εμέ δεν άξιζε στην οικογένεια Ρωμανόβ, θα γίνει μια μέρα ένα ξεχωριστό βίντεο. Μάλλον στα αγγλικά, στο κλασικό format. Και πάρα πολλοί από εσάς θα αναρωτιέστε για ποιο λόγο μας τα λες όλα αυτά. Τον πραγματικά άμαθο άνθρωπο, δεν τον φοβάμαι. Ένας πραγματικά άμαθος άνθρωπος, σε ένα μεγάλο ποσοστό, κοντά στο 60 με 70% τουλάχιστον βάσει της δικιάς μου εμπειρίας, θα αναγνωρίσει σε κάποια φάση την αμάθειά του και θέλει να το αλλάξει. Θα ανοίξει ένα βιβλίο, θα μπει στο ίντερνετ, θα διαβάσει ένα άρθρο, με τον ΑΒ τρόπο θα μορφωθεί, θα επιζητήσει την πληροφορία. Ο ημιμαθής από την άλλη, ο οποίος έχει μια άποψη επειδή μου την είπε ο τάδε, που του την είπε ο τάδε, που μπορεί να τη διάβασε από τον τάδε, όποιος και να είναι αυτός ο τάδε, που πολλές φορές στην Ελλάδα ειδικά είναι επιτίδη αυτή η τάδε. Και ο μόνος λόγος για τον οποίο δεν γράφω εδώ πέρα μια τεράστια λίστα είναι επειδή πάρα πολλοί από αυτούς έχουν μαζέψει υπερβολική ισχύ